συνήθως για να υλοποιήσουν τα μεγάλα τους όνειρα. Τα αγόρια της επαρχίας μετακομίζουν σε μεγάλες πόλεις. Ομοίως, 2 νέοι επαρχιώτες από τη Βοστόνη φτάνουν στην πόλη των ονείρων, τη Νέα Υόρκη, για να γίνουν στάρ του σινεμά. Γράφονται στο θέατρο. Δουλεύουν σκληρά εκεί. Τελικά μαθαίνουν την τέχνη της υποκριτικής και αρχίζουν να κάνουν ακροάσεις για να πάρουν ρόλους. Αποτυγχάνοντας τις ακροάσεις, απογοητεύονται. Μια μέρα κάθονται στην παραλία και μιλάνε μεταξύ τους. James, φαίνεται ότι δεν θα πετύχουμε τα όνειρά μας. Ακόμη και μετά από τόση σκληρή δουλειά δεν έχουμε κανένα αποτέλεσμα. Άνθρωπέ μου, εύκολα αποθαρρύνεσαι. Αυτή είναι μόνο η αρχή. Πρώτα ο Θεός, σίγουρα θα βρούμε κάπου δουλειά. Και μόλις βρούμε δουλειά, θα εργαστούμε σκληρά και θα γίνουμε γνωστοί. Δεν πρέπει να φοβόμαστε τη σκληρή δουλειά και να κάνουμε υπομονή στις κακουχίες. Ενώ μιλούν, βλέπουν πολλούς καλλιτέχνες να κάνουν περίπατο γύρω τους. Βλέποντας τους καλλιτέχνες να βολτάρουν μαζί, ο Ντέιβιντ λέει «Μάλλον γίνεται κάποιο γύρισμα εδώ γύρω». «Δίκιο έχεις, κι εγώ αυτό πιστεύω». Ένα καλό φάντασμα παρακολουθούσε τη συνομιλία τους. Το καλό φάντασμα τους λυπάται και εμφανίζεται μπροστά τους και τους λέει «Μη χάνετε την ελπίδα σας εσείς οι δυο. Φτιάξτε τη δική σας ταινία. Και πού θα βρούμε τα λεφτά? Εγώ θα σας δώσω τα χρήματα και η ταινία θα ονομάζεται «Το καλό φάντασμα». Οι 2 άντρες συμφωνούν. Με την έναρξη εργασιών για την ταινία «Το καλό φάντασμα» ξεκινούν τα γυρίσματα χρησιμοποιώντας ηθοποιούς από τη θεατρική τους ομάδα. Για τα γυρίσματα πετούν σε μια άλλη πόλη μακριά από τη Νέα Υόρκη. Αυτή η πόλη είναι εγκαταλελειμμένη. Ακατοίκητη για πολλά χρόνια, αυτή η πόλη μοιάζει με πόλη φάντασμα. Όλο το συνεργείο φτάνει εκεί και αρχίζουν τα γυρίσματα. Δεδομένου ότι δεν υπάρχει μέρος για να μείνουν οι καλλιτέχνες, μένουν σε σκηνές. Τότε, μια νύχτα, το καλό φάντασμα εμφανίζεται και τους λέει «Κάποτε έμενα σε αυτή την πόλη. Επιθέσεις εισβολέων τη ρήμαξαν και όλοι σκοτώθηκαν. Όσοι γλίτωσαν έφυγαν μακριά για να μείνουν ασφαλείς. Μπορείτε εύκολα να γυρίσετε εδώ την ταινία. Επειδή όλα τα φαντάσματα εδώ είναι φίλοι, δεν θα σας ενοχλήσουν». Μια μέρα το καλό φάντασμα φέρνει τους φίλους του τα φαντάσματα στο γύρισμα. Λέει στον James και τον David «Αφαιρέστε όλες τις σκηνές». «Μα θα χαθούν όλα τα λεφτά αν γίνει αυτό». «Μην ανησυχείς γι' αυτό. Αν αυτή η ταινία πατώσει, θα χάσουμε κι εμείς τα χρήματά μας. Δεν μου αρέσει η ιστορία σας. Έχω γράψει εγώ μια ιστορία. Θα γίνει επιτυχία. Το κοινό θα την λατρέψει και η ταινία θα γίνει επιτυχία. Επίσης, εγώ και οι 4 φίλοι μου θα παίξουμε σε αυτή την ταινία». Κι έτσι, τα 5 φαντάσματα παίζουν μαζί στην ταινία. Τελικά η ταινία ολοκληρώνεται και φτάνει στα θέατρα. Που οι ερμηνείες των φαντασμάτων ήταν εκπληκτικές. Καλά, οι άλλοι είναι ερασιτέχνες. Αυτά έλεγαν οι άνθρωποι για την ταινία σε όλη την πόλη. Δεν απόσβεσαν ούτε τα μισά χρήματα της επένδυσης και η ταινία βουλιάζει. Όταν το καλό φάντασμα μαθαίνει τα νέα, προβληματίζεται και αρχίζει να ερευνά τι πήγε στραβά. Το καλό φάντασμα καταλαβαίνει ότι η ταινία απέτυχε γιατί κάποιοι φάγανε τα λεφτά. Τσεπώνοντας τα χρήματα, ο James και ο David παρτάρουν σε πολυτελή ξενοδοχεία. Το καλό φάντασμα εξοργίζεται. Ένα βράδυ επισκέπτεται τον James και τον David στο σπίτι τους. Όταν βλέπουν το καλό φάντασμα στις 11 η ώρα το βράδυ, λένε Έλα αδερφέ μου φάντασμα, κάθισε. Καιρό έχουμε να σε δούμε. Τι θα πάρεις, τσάι, καφέ?» «Η ταινία μου απέτυχε εξαιτίας σας. Όλα μου τα λεφτά χάθηκαν. Θα σας σκοτώσω και τους 2 σήμερα». Τότε το φάντασμα σκοτώνει τον James και τον David. Οι 2 καλλιτέχνες πεθαίνουν κάνοντας την πρώτη τους ταινία τρόμου. Αυτή η είδηση εξαπλώνεται σαν πυρκαγιά στη Νέα Υόρκη. Το καλό φάντασμα σκορπίζει φυλάδια το βράδυ στη Νέα Υόρκη. Στο φυλάδιο γράφει «Όποιος κάνει ταινία θα θανατώνεται. Από σήμερα καμία ταινία δεν θα φτιαχτεί στη Νέα Υόρκη». Το φυλάδιο σπέρνει τρόμο στην πόλη των ταινιών.
Μια ολόκληρη αστυνομική μονάδα φρουρεί κάθε χώρο που πραγματοποιούνται γυρίσματα, αλλά το καλό φάντασμα σκοτώνει όλη την αστυνομική δύναμη καθώς και το συνεργείο. Και τότε μια μέρα το καλό φάντασμα λέει στην κάμερα: «Δείτε, κατέστρεψα ολόκληρο το κινηματογραφικό συνεργείο. Εγώ τους σκότωσα. Όποιος τολμήσει να κάνει ταινία εδώ, το συνεργείο του θα έχει την ίδια μοίρα». Ακόμη και μετά τον φόνο τόσων συνεργείων, η οργή του καλού φαντάσματος δεν κοπάζει. Μια μέρα, ένας παραγωγός καλεί το καλό φάντασμα στα εγγένεια της ταινίας του. Του προσφέρει έναν ρόλο και τον παρακαλεί. Το καλό φάντασμα χαίρεται και αρχίζει να δουλεύει στην ταινία. Η ταινία ολοκληρώνεται και γίνεται επιτυχία. Ο παραγωγός συγχαίρει το καλό φάντασμα και το καλό φάντασμα πετυχαίνει τα όνειρά του.